τους βγάζει ο τόπος, τους βγάζει το καροτράχαλο του εδάφους. Εδώ πέρα για να επιβιώσει στη Σφακιά οι άνθρωποι έπρεπε να ήταν τρομερείς αντοχής, έπρεπε να παλέψουν με τα στοιχεία της φύσης, με το φτωχό του εδάφους, ως εκ τούτου διαπλάσανε και σώμα και ψυχή υπερήφανη. Πάμε βήμα! Παρέα! Δεν μετάνε όπως οι άλλα χωριά που ζούσαν μαζί με τους Τούρκους 200 μόνο οι επαναστάτες μπαίναν εδώ και φύγα και φύγα. Αυτό το ματήλι είναι πλέκος. Και αυτά τα κρούσια είναι εδώ, είναι τα δάκρυα δηλαδή. Επί τουρκοκρατίας που κάψαν τα χωριά, οι Τούρκοι μας ρημάζαν τέτοια, τα βάλαμε τα μαντήλια για τρόπο και τα μπορούσαμε ύστερα πάντα. Δεν κατακτήθηκε από το τυφό ζυγό. Υπήρχε στα Πατήχωνα, υπήρχε εδώ κοντά, πέρασε από εδώ, δεν έκατσε εδώ. Οι άνθρωποι ήταν ετοιμωμένοι προς αυτή την κατεύθυνση. Και ό,τι και κάνανε, το κάνανε με πάθος. Και το λάθος με πάθος το κάνανε. Αυτό που άλλοι το λένε παράδοση, εμείς το έχουμε σαν τρόπο ζωής. Ήταν ημερό που το δούμε εγώ από 15-20 χρόνια, έπρεπε όλοι υποχρεωτικώς να πάρουν μαντήλια στο καφέ, δεν πηγαίναμε. Και άμα κάνεις δεν φορές, ή τον κοροϊδεύω σαν μια γυναίκα που είναι πολύ δράκα. Σε περιβόλε κάθουμαι κι άλλες μια ημέρα, πολλούς χορούς έκαναμε κρατώντας τα τυχαία. Σε εκείνα τα βαρέματα, σε εκείνα τα παιχνίδια, έχασαμε ένα λόλωμα, 4 δαχτυλίδια. Κατά τη γνώμη μου δεν είναι καλύτερο πράγμα να μάθεις να χορεύεις και να τραγουδείς. Άμα τα ξέρεις αυτά, κάτσε και στο σπίτι του και να μην παίρνεις κασερόλες. Και δίχως άλλο κάτεχε, αυτό είναι το δικό μου, και από μακριά γνωρίζω το πως είναι το δάχτυλιό μου. Καρόλε. Ναι, άμα δεν πάει να γλεντήσεις, να χορέψεις, να πεις, να πούμε βρε, ποιος είναι αυτός να χορεύει, μπράβο. Δεν τα πάνε σε ρίπ. Να πάει φάει μόνο σε ένα ψή. Να πάει στο σπίτι σου Αγιοκρέα να το βράσει να το φάει. Επειδή είναι ο πολεμικός χορός της Κρήτης, πρέπει όταν το χορεύετε, τα κορμιά σας να είναι λεβέντικα στημένα. Ονομάστηκε πετοζάλι, όχι γιατί έχει 5 ζάλα, 5 βήματα, είναι μεταφορική η έννοιά του, ήταν το 5ο βήμα, η 5η απόπειρα για την απελευθέρωση της Κρήτης από τους Τούρκους. Έχει 10 βήματα, εμείς θα το μετρήσουμε στα 8 για λόγους πρακτικούς. Τα 2 βήματα είναι διπλά. Η πρώτη συνάντηση των επαναστατών τότε έγινε 10 Οκτωβρίου του 1769. Γι' αυτό και ο χορός αυτός έχει 10 βήματα. 1, βήματάκι 2, 3. Μπράβο Γιώργο. 4, 5, 6, 7, 8. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που θα το χορέψει ο Σφακιανός, διαφορετικός ο τρόπος που θα το χορέψει ένας κάτοικος που ζει στην πόλη και διαφορετικός ο τρόπος που θα το χορέψει κάποιος στη Σιτία που ίσως τα ακούσματα είναι τελείως διαφορετικά. Με τον προβάτο τα μαλλιά τα φτιάχνουν τα κιλίνια. Πρώτα μαθαίνουν το χορό και ύστερα τα ταλίνια. Να χορέψεις να αρχίσεις σερνά και τελευταία ταλίνια να αφήσεις, παίξτε και ο πηδαράκια. Όποιος θέλει να χορεύει παραδοσιακά, χορεύει σερνά. Οι φιγούρες είναι και αυτές μέσα στο πρόγραμμα, αλλά ο χορός είναι κάτω. Και το ταλίνι πρέπει να γιανεί στην ώρα, το ίδιο όλη την ώρα.
την ώρα του χορού χρειάζεται σύνεση, ταπεινοφροσύνη και εγρήγορση. Αλλά χάσει τα βήματα, να χάσει τα αυτά, πράγμα δεν κάνει. Μην κάνουμε τώρα χορούς και τα λίμνια εκτός χρόνου και παίζουμε ένα πίδο και βγαίνουμε 3 μέτρα επάνω και μέχρι να κατεβούμε έχουμε φύγει από τον χρόνο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε ούτε τσαλίκια, ούτε πανβλέπεις. Με την ώρα που πάει να σηκώσει το πόδι, λες ότι αυτός είναι η ψυχή του χώρου. Οι προγόνοι σου κάνανε κάτι για σένα και εσύ πρέπει να το αξιοποιήσεις, να το πάρεις και να το αξιοποιήσεις και στον αυτό που χορεύεις και στους υπόλοιπους συγχωριανούς, στους συγγενείς σου, να το χορεύουν και αυτοί. Φαντάζομαι πώς θα το χορέψαν το χορό αυτό οι πρώτοι το 1770. Θα ήθελα πάρα πολύ να τους δω δηλαδή για να καταλάβω το πώς νιώθανε εκείνοι οι άνθρωποι. Αναφοβείται οι καλύτεροι χορευτές που χορέψανε ποτέ το Πετροζάλι. Ήταν οι πρώτοι 12 που το χορέψανε εδώ πέρα στην Μονόπολη όταν έγινε η Επανάσταση. Τώρα όλοι οι υπόλοιποι προσπαθούν απλά.